Στο σημερινό μάθημα θα δούμε το Kool-Aid Professional. Το Kool-Aid Professional είναι ένα πρόγραμμα επαγγελματικής επεξεργασίας ήχου. Θα ξαναδούμε κάποια πράγματα που είχαμε δει και στο προηγούμενο μάθημα, εν συντομία, και θα δούμε και ουσιαστικά συνολικά το πρόγραμμα. Λοιπόν, αρχικά μπορούμε να ανοίξουμε ένα αρχείο. Μπορούμε να ανοίξουμε κάποια αρχεία τα οποία είναι τύπου MP3 ή WAV προφανώς, είναι αρχεία ήχου. Οπότε θα πάμε στο φάκελο στην επιφάνεια εργασίας που έχετε κατεβάσει εσείς στα αρχεία και θα ανοίξετε ένα αρχείο από αυτά που έχετε κατεβάσει. Εγώ θα ανοίξω αυτή τη στιγμή τα αρχεία τα οποία έχω κατεβάσει, στην περιοχή του μαθήματος. Πρέπει να προσέξουμε στο file of type, αν γράφει αστεράκι.wav, θα πρέπει να το κάνουμε αστεράκι.αστεράκι, γιατί με αυτόν τον τρόπο βλέπει μόνο τα WAV αρχεία. Αν έχουμε MP3 θα πρέπει να βάλουμε, να θέλουμε να δούμε μόνο τα MP3, πρέπει να βάλουμε αστεράκι.mp3, αλλιώς να βάλουμε αστεράκι.αστεράκι βλέπουμε όλα τα αρχεία που έχουμε. Μάλλον βολεύει αστεράκι.mp3 για να βλέπουμε μόνο τα mp3. Οπότε ανοίγω ένα αρχείο. Αυτό που ισχύει στο συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι ότι ουσιαστικά μας δείχνει την κυματομορφή, το αριστερό κανάλι και το δεξί κανάλι, μιας και ο ήχος είναι στερεοφωνικός. Το πάνω είναι το αριστερό κανάλι, το κάτω είναι το δεξί. Στο mode που δουλεύω αυτή τη στιγμή είναι το edit mode, υπάρχει και το multi-track mode που θα δούμε στη συνέχεια. Το edit mode είναι καθαρά για ανάλυση ήχου, για επεξεργασία αν θέλετε ήχου, μπορούμε να δημιουργήσουμε εφέ κτλ. Ενώ το multi-track mode που θα δούμε στην πορεία αφορά την περίπτωση που θέλουμε να δημιουργήσουμε mix. Δηλαδή έχουμε κάποια έτοιμα αρχεία, τα έχουμε δουλέψει, τις έχουμε κάνει την ανάλυση που θέλουμε και απλά θέλουμε να τα πούμε ταυτόχρονα. Αυτό σημαίνει mix. Ωραία, οπότε εμείς θα δουλέψουμε όπως είμαστε τώρα στο edit mode. Αν θέλουμε να αλλάξουμε mode, μπορούμε να πατήσουμε αυτό εδώ το κουμπάκι και μας πάει στο multi-track, που φαίνεται τα πολλά κανάλια. Εμείς όμως πατάμε αριστερά πάνω και πάμε στο edit. Λοιπόν, το πιο απλό μπορούμε να κάνουμε, ανοίγοντας ένα αρχείο, είναι να το αλλάξουμε τύπο, δηλαδή να το σώσουμε, κάνοντας save as, και επιλέγοντας εδώ τον τύπο που θέλουμε, που μας ενδιαφέρει. Αν επιλέξουμε MP3, μπορούμε να πάμε στα options, και αν μας ενδιαφέρει να μειώσουμε το μέγεθος του αρχείου για κάποιο λόγο, όπως για παράδειγμα για μια εφαρμογή στο web, μπορούμε αντί για 128 που είναι συνήθως το default των MP3 και σε συχνότητα δειγματοληψία 44%, έχουμε πει και στη θεωρία ότι το 44% είναι η συχνότητα δειγματοληψίας η οποία από αυτή και τουλάχιστον θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε για να έχουμε πολύ καλή ποιότητα ήχου. Κάποιος, αν θέλει να μειώσει το μέγεθος του αρχείου, μπορεί να επιλέξει για παράδειγμα το 20, οπότε θα βγει περίπου στο 1/6 του μεγέθους από το 128. Αν επιλέξει το 20, μπορεί να πατήσει OK και να κάνει να ονομάσει εδώ το όνομα του αρχείου, για παράδειγμα test, να το ακούσει, κάνει save, να το ανοίξει μετά να το ακούσει, αλλά και να κάνοντας save για παράδειγμα. Θα μπορούμε να δούμε τώρα, πηγαίνοντας στο φάκελο που είναι αποθηκευμένα τα αρχεία, το test είναι μόλις 276 KB, ενώ αυτό που ανοίξαμε πριν είναι 1,7, είναι μικρότερο και από το 1/6 του μεγέθους, λίγο μικρότερο από το 1/6. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, για μια εφαρμογή που θα θέλαμε στο ίντερνετ, θα μπορούσαμε να δοκιμάσουμε κάτι τέτοιο, αλλά προφανώς πρέπει να ακούσουμε και το τεστ για να δούμε αν μας ικανοποιεί η ποιότητά του. Ωραία. Εγώ κλείνω αυτή τη στιγμή το τεστ. Από εδώ βλέπουμε και τα αρχεία τα οποία έχουμε ανοίξει. Σε ένα πρόγραμμα ήχου, γενικά, είναι χρήσιμο, όπως είναι και ένα επαγγελματικό πρόγραμμα ήχου, να μπορεί να ανοίξει πολλά αρχεία, έτσι. Γι' αυτό και το Kool-Aid έχει δυνατότητα να ανοίγει πάρα πολλά αρχεία ταυτόχρονα. Ξανανοίγω το αρχείο που είχαμε ανοίξει πριν. Ωραία. Θα σας δείξω τώρα κάποια εργαλεία τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Καταρχήν, αν θέλουμε για παράδειγμα να ακούσουμε ένα συγκεκριμένο κομμάτι του αρχείου, μπορούμε να το επιλέξουμε για να πατήσουμε το play.
Εδώ ουσιαστικά ακούμε το κομμάτι από το 15 δευτερόλεπτα μέχρι τα 38,4. Εδώ κάτω φαίνεται τι έχουμε επιλέξει, πώς είναι η διάρκεια του επιλεγμένου. Αν μας ενδιαφέρει μόνο αυτό το κομμάτι, για παράδειγμα από όλο το αρχείο, και μπορούμε πατάς δεξί κλικ να πατήσουμε το trim, οπότε ουσιαστικά θα δουλέψουμε εδώ και μετά μόνο αυτό. Αν κάνουμε κάτι το οποίο δεν μας κατά λάθος το κάναμε, μπορούμε να πάμε στο edit, να κάνουμε undo, trim και να το επαναφέρουμε. Δηλαδή κάνοντας undo, έχει όπως είναι και το Word για παράδειγμα που έχει undo και redo, το ίδιο ισχύει και εδώ πέρα, οπότε αν κάνουμε κάτι λάθος μπορούμε με το undo να το επαναφέρουμε πίσω. Επίσης, αν θέλει κάποιος να δουλέψει σε ένα άλλο αρχείο ή να δημιουργήσει ένα καινούριο αρχείο ήχου, μπορεί να κάνει δεξί κλικ copy ή copy to new, ας κάνουμε μέσω copy, να κάνουμε file new αρχείο, ένα καινούριο αρχείο στερεοφωνικό, 44% όπως είπαμε, στέρεο, στερεοφωνικό και 16 bit. Εδώ δουλεύουμε το resolution είτε σε 16 είτε σε 32 bit. Αυτός είναι ο κουβαντισμός που έχουμε πει στο μάθημα. Πατάμε OK. Αν βάλουμε 8 bit είναι σε χαμηλότερη ποιότητα προφανώς. Και κάνουμε paste. Οπότε μπορούμε να κάνουμε αντιγραφή αυτό που επιλέξαμε σε ένα καινούριο αρχείο για παράδειγμα. Παντός εδώ διπλό κλικ στην αριστερή στήλη τώρα μπορούμε να μεταβούμε είτε στο Untitled, όπου φαίνεται εδώ πάνω ο τίτλος, είτε στο αρχικό αρχείο που είχαμε ανοίξει. Πολύ ωραία. Εδώ πέρα με μεγάλα γράμματα φαίνεται σε ποια χρονική στιγμή στο αρχείο βρισκόμαστε. Όπως είναι γνωστό στις διαφημίσεις, έχουμε πει ότι μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα η ακρίβεια. Δηλαδή, δεν μπορεί κάποιος να κάνει μια διαφήμιση και να μην κοιτάει ακριβώς τον χρόνο. Δηλαδή, για παράδειγμα, μια διαφήμιση ραδιοφωνική μπορεί να θέλει να είναι ακριβώς 30 δευτερόλεπτα, 28 δευτερόλεπτα. Επομένως, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η χρονική διάρκεια. Και γι' αυτό το λόγο και αυτό το πρόγραμμα έχει, ουσιαστικά δεν δείχνει μόνο τα δευτερόλεπτα, αλλά δείχνει δεν δείχνει μόνο τα δευτερόλεπτα, αλλά δείχνει και ουσιαστικά και τα χιλιοστά δευτερόλεπτα ακόμα. Στη συνέχεια θα δούμε κάποιες δυνατότητες που έχουν, μάλλον δυνατότητες επεξεργασίας που έχει συγκεκριμένο πρόγραμμα. Όπως έχουμε πει, στο μενού στο mode μάλλον που δουλεύουμε είναι το edit mode. Επομένως μπορούμε να κάνουμε προφανώς copy, cut. Το cut σημαίνει ότι διαγράφουμε κάτι, έτσι. Copy να αντιγραφεί, paste κτλ. Κάτι απλό που μπορούμε να κάνουμε, αν μας ενδιαφέρει, είναι για κάποιο λόγο συγχρονισμού συνήθως, είναι να δημιουργήσουμε σιωπή σε κάποιο διάστημα. Οπότε μπορούμε να κάνουμε generate silence, για παράδειγμα 3 δευτερόλεπτα, και να δημιουργήσουμε εδώ πέρα ένα διάστημα σιωπής 3 δευτερολέπτων στην αρχή. Οπότε ουσιαστικά τώρα βλέπετε ότι έχει αυξηθεί η σιωπή στην αρχή. Αν θέλουμε βέβαια μπορούμε να κάνουμε δεξί κλικ και να σβήσουμε αυτό το κομμάτι εντελώς, δηλαδή να σβήσουμε ουσιαστικά τη σιωπή που υπάρχει στην αρχή και να ξεκινήσει σχετικά απότομα το κομμάτι. Επίσης μπορούμε να κάνουμε generate noise. Το noise είναι θόρυβος. Θόρυβος σπάνια συνήθως χρησιμοποιούμε, αλλά μπορεί σε κάποια διαφήμιση να θέλουμε να ακούγεται κάτι σαν. Θα κάνουμε τώρα, για παράδειγμα, δημιουργήσουμε ένα θόρυβο, τον ακούσουμε. Εδώ είναι η διάρκεια του θορύβου, μισό δευτερόλεπτο σημαίνει το 500. Συγγνώμη, η διάρκεια είναι εδώ. Το σπάτι είναι χωρικό και αυτό. Ας το ακούσουμε πρώτα, να δούμε τι έχει δημιουργηθεί. Έτσι, μπορεί να δημιουργήσουμε κάτι το οποίο μπορεί να μας ενδιαφέρει σε μια διαφήμιση, ας πούμε, για παράδειγμα. Αυτό λέγεται θόρυβος. Τώρα, αν αλλάξουμε κάποιες παραμέτρους, Ctrl-Z πάτησα τώρα, έτσι, δηλαδή το undo είναι το Ctrl-Z. Πατημένα και τα δύο μαζί, Ctrl και Z, δημιουργεί το undo. Μπορούμε να πάμε πάλι θόρυβο και να διαλέξουμε, για παράδειγμα, εδώ είναι ο τύπος του θορύβου. Οπότε έχουμε. Αν βάλω, έχει να κάνει μάλλον με τη χωρική συχνότητα αυτό, οπότε για λόγω το 50 θα είναι πιο ο θόρυβος θα βγει τώρα πάλι ίσως πιο έντονος, έτσι, αλλάζει λίγο η ακουστική του θορύβου. Αυτό που κάνουμε πάντα στον ήχο είναι ότι προφανώς δεν μένουμε στη θεωρία, αλλά πάμε στην πράξη, αλλάζουμε τις μεταβλητές ανάλογα με το τι μας ενδιαφέρει, τις παραμέτρους, και ακούμε το αποτέλεσμα μέχρι να ικανοποιηθούμε. Πάω πάλι undo, έτσι, για να δείτε λίγο τι είναι ο θόρυβος. Υπάρχουν και ας δούμε και το tones. Έτσι, εδώ είναι
ένας τόνος, δηλαδή διαλέγουμε μια συγκεκριμένη συχνότητα η οποία επαναλαμβάνεται. Υπάρχουν διάφορες προεπιλογές εδώ ή μπορούμε να φτιάξουμε η δικιά μας. Εδώ κάποιος μπορεί να παίξει, ας πούμε. Η διάρκεια που έχει επιλεγεί είναι 10 δευτερόλεπτα, μπορούμε να την αλλάξουμε για τη διάρκεια. Ανάλογα με τι μας ενδιαφέρει, πατάμε ένα OK. Οπότε μπορούμε να ακούσουμε τώρα τον τόνο. Πάλι μπορεί σε μια διαφήμιση να θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα τέτοιο ήχο για κάποιο λόγο. Και τέλος αφήνουμε τα DMF signals, τα οποία μπορούμε να τα δοκιμάσουμε και αυτά. Είναι και αυτά ένα σήματα έτσι, που έχουν ουσιαστικά θόρυβος. Θόρυβος σημαίνει ένα σήμα το οποίο δεν έχει πληροφορία ουσιαστικά άμεση. Εδώ έχουμε ένα παράδειγμα που ας πούμε ακούμε το DMF, είναι σαν να ακούμε beep ουσιαστικά από το πληκτρολόγιο. Πατάω stop. Είναι σαν να πατάμε ουσιαστικά κάποιος να πάρει ένα τηλέφωνο, ας πούμε, και πατάει τους αριθμούς. Παλιά υπήρχε κάτι αντίστοιχο, εδώ είναι τα νούμερα που έχουν πατηθεί, μπορούμε να γράψουμε και κάτι άλλο. Έτσι, για να πατήσουμε preview. Και οι παράμετροι που έχουμε να κάνουμε είναι αυτοί εδώ. Tone time, break time κτλ. Συνήθως μας ενδιαφέρει κάτι τέτοιο βέβαια, απλά ας το δούμε, τα βλέπουμε λίγο εντάχει. Αυτό που μας ενδιαφέρει και έχουν ιδιαίτερο νόημα στο πρόγραμμα είναι το μενού effect. Έτσι, το generate το είδαμε, συνήθως εδώ στο generate χρησιμοποιούμε το silence πιο πολύ και αν θέλουμε το θόρυβο. Και τα effect είναι τα πιο ενδιαφέροντα. Το effect σημαίνει εφέ, έτσι, οπότε αν μας ενδιαφέρει να δημιουργήσουμε κάποιο εφέ. Ας διαλέξουμε ένα κομμάτι στη μουσική. Έτσι που υπάρχει και... Έχω διαλέξει από το 29 μέχρι το 40, διάρκεια 10 δευτερολέπτων περίπου. Τώρα, αν πάμε στο Analyze, στο Effect, το Effect για να εφαρμοστεί θα πρέπει πρώτα να επιλέξουμε το κομμάτι που μας ενδιαφέρει να εφαρμόσουμε το Effect. Συνήθως επιλέγουμε και όλο το κομμάτι, αλλά τώρα επειδή είναι πολύ μεγάλο το κομμάτι, θα επιλέξουμε μόνο ένα τμήμα του. Οπότε επιλέγουμε, πάμε στο Effect. Εδώ υπάρχουν διάφορα Effect, όπως βλέπετε. Τα Effect τα οποία μας ενδιαφέρουν περισσότερο είναι. Ξεκινάω για παράδειγμα το invert, ας δούμε το invert πρώτα. Έτσι, το invert αλλάζει λίγο τις συχνότητες ουσιαστικά στον ήχο, δεν αλλάζει κάτι ιδιαίτερα, αντιστρέφει μάλλον. Οπότε, πάλι κάνω, το θετικό το κάνει αρνητικό, δηλαδή δημιουργεί μια διαφορά φάση, δεν έχει κάτι ιδιαίτερο το invert. Και το reverse, ας πούμε, είναι δύσκολο. Το reverse το παίζει από το τέλος στην αρχή, το οποίο μπορεί να έχει σε κάποιες εφαρμογές να έχει νόημα, ειδικά και σε διαφημίσεις, αν θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα τέτοιο εφέ. Γιατί αν το κάνουμε τώρα play, θα παιχτεί αντίστροφα ο ήχος, όπως βλέπετε. Από το τέλος προς την αρχή του. Δεν καταλαβαίνουμε προφανώς τι λέει. Αλλά ίσως αν είχαμε φτιάξει μια διαφήμιση που θέλαμε να τονίσουμε κάτι τέτοιο, καμιά φορά υπάρχουν κάποιες λέξεις που αν τις πούμε είτε και με τον αντίστοιχο τρόπο μπορεί να θέλουμε να το δείξουμε αυτό ή να βγάλουμε ένα ήχο ο οποίος να μην έχει νόημα βέβαια, έτσι. Πάλι μπορεί να εμφανιστεί σε κάποια διαφήμιση, σε κάποιο σημείο. Το silence το κάνει σιωπή. Τώρα το amplitude σημαίνει ουσιαστικά η ένταση έχει να κάνει με την ένταση. Εδώ έχει διάφορα εφέ. Μπορείτε να τα δείτε με τη σειρά. Εγώ θα σας δείξω το Amplify, αλλά είναι καλό να τα δείτε όλα. Ας πούμε ότι βλέπουμε το Amplify. Το Amplify εφαρμόζεται ταυτόχρονα σε όλο το αρχείο. Εδώ έχουμε διάφορες προεπιλογές. Μπορούμε να φτιάξουμε και εμείς το δικό μας amplification εδώ. Ουσιαστικά είναι το fade in, fade out το λεγόμενο. Αυτά όμως μπορούμε να τα φτιάξουμε και με άλλο τρόπο, όπως θα δούμε στο multi-track mode, που είναι και πιο εύκολο από ότι αυτό το μενού. Οπότε, αν θέλουμε να κάνουμε ας πούμε, το fade in, σημαίνει ότι στην αρχή θα ακούγεται σιγά ο ήχος και στη συνέχεια θα δυναμώνει. Οπότε, ας πατήσω ένα εκεί να το δείτε λίγο τι σημαίνει το fade in. Βλέπετε πώς πηγαίνει. Αρχικά είναι σιγά και μετά δυνατά. Έχουμε πει ότι εδώ μας δείχνει αυτό το διάγραμμα και την ένταση ταυτόχρονα. Έτσι. Ουσιαστικά μας δείχνει το σήμα του ήχου και εδώ προβάλλεται η έντασή του. Γι' αυτό στην αρχή που μειώθηκε δημιούργησε ένα fade in effect. Έτσι, αρχικά παίζει σιγά και μετά δυναμώνει. Πατάω πάλι Ctrl Z, που το ξαναπαναφέρω.
μπορείτε με τη σειρά να τα δείτε όλα αυτά, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Έτσι, αντίστοιχο για το channel mix. Το channel mix βέβαια ουσιαστικά κάνει mix των δύο καναλιών, το κάνει σε ένα. Σπάνια δεν έχει τόσο νόημα. Με escape το βγάζουμε, έτσι, άμα θέλει κάποιος το βγάλει αμέσως. Dynamic crossing, envelope, normalize. Το normalize είναι ενδιαφέρον, μπορεί κάποιος να το δει. Το normalize είναι αυτό που κάνει ουσιαστικά ότι κανονικοποιεί τον ήχο. Δηλαδή, αν θέλει κάποιος να δυναμώσει όλο τον ήχο, μπορεί να βάλει 200%, οπότε δυναμώνει όλη διπλασιάζει ουσιαστικά την ένταση του ήχου. Βλέπετε. Αυτό που πρέπει όμως να προσέχουμε πάρα πολύ όταν κάνουμε κάτι τέτοιο είναι να μην ξεπερνάμε τα όρια, αυτή τη γραμμούλα δηλαδή εδώ. Γιατί αν την ξεπεράσουμε, αυτό που συμβαίνει είναι ότι δημιουργούνται πάρα πολύ ισχυρές παραμορφώσεις και τελικά δεν πετυχαίνουμε αυτό που θέλουμε να ακούσουμε κάτι πιο δυνατά, αλλά το αντίστροφο. Ουσιαστικά το χαλάμε. Ας κάνω redo, μάλλον μπορείτε να τα ακούσετε κιόλας. Redo normalize, αν τα ακούσουμε. Βλέπετε τα σημεία που εδώ που πέρασε, που έχουμε ξεπεράσει τη γραμμή, ουσιαστικά δημιουργήσει παραμόρφωση. Γι' αυτό όταν κάνουμε normal πρέπει να προσέχουμε να μην ξεπερνάμε τις γραμμές ή όταν αλλάζουμε τις εντάσεις. Το envelope αυτό που κάνει είναι ότι εδώ είναι ο χρόνος και εδώ είναι η έντασή του. Οπότε μπορεί σε κάποια χρονική στιγμή να θέλουμε να ανεβάσουμε την ένταση κάπου να τη ρίξουμε κτλ. Αυτό είναι αρκετά ενδιαφέρον εφέ, αλλά και αυτό μπορούμε να το δημιουργήσουμε και με άλλο τρόπο. Είναι πάλι με ένταση που να κάνουμε. Έτσι. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι έντασης, καθορισμένοι και μπορούμε να επέμβουμε κι εμείς. Αν πατήσουμε OK, εφαρμόζεται το συγκεκριμένο εφέ. Πατράω, μπορώ να τα ακούσουμε πάλι. Εγώ πατάω undo. Αν τα δούμε εντάχει λίγο αυτά με τα amplitude. Οπότε το normalize μας ενδιαφέρει αρκετά. Το pan expand και αυτό με ένταση έχει να κάνει, όπως καταλαβαίνετε. Εδώ έχει κάποιες προεπιλογές, μπορούμε να επιλέξουμε για να ακούσουμε. Εδώ είναι ο χρόνος, ο options του χρόνου και εδώ ουσιαστικά μας δείχνει την ένταση, που μπορεί, εδώ πώς αλλάζει η ένταση. Έχει διάφορες, ας πούμε εδώ πέρα θα αλλάζει η ένταση καθώς μια ανεβαίνει, μια κατεβαίνει, αλλά μπορεί κάποιος να το, και με το ποντίκι εδώ να τα αλλάξει, ας πούμε, ανάλογα με τι να δημιουργήσει. Ωραία, οπότε αφήνουμε αυτά που έχουν να κάνουν με την ένταση. Τα delay τώρα. Το delay είναι εφέ καθυστέρησης. Ας σας δείξω μόνο το delay, μπορείτε να δείτε και μόνοι σας όλα τα υπόλοιπα, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Τι είναι τα delay? Τα delay αυτό που κάνουν είναι ότι δημιουργούν, μιξάρουν ταυτόχρονα το αριστερό, δηλαδή ουσιαστικά δημιουργούν το εφέ της ήχου, όπως λέμε. Θα αφήσω τώρα αυτό εδώ όπως είναι προεπιλογή, θα το ακούσετε. Μάλλον δεν ήταν τόσο έντονο, οπότε μπορεί να το ξαναδοκιμάσουμε. Αυτό είχαμε επιλέξει, έτσι. Εδώ έχει κάποιες προεπιλογές. Μπορούμε ναι. Λοιπόν, το left channel έχει delay 500 δευτερόλεπτα, δηλαδή δημιουργούμε στο αριστερό κανάλι 500 μισό δευτερόλεπτο delay, ενώ στο δεξί δημιουργούμε 250 delay. Δηλαδή 250 μιλισεκόντ είναι αυτό, δηλαδή 0,25 δευτερολέπτου. Αν δημιουργήσουμε εδώ, μάλλον το πάμε κανονικά στο 0, ας πούμε, θα έχουμε μισό δευτερόλεπτο περίπου συνολικά. Και μιξάρονται όλα αυτά με ένα ποσοστό ενέργειας. Ας πούμε, μπορούμε να το κάνουμε εδώ πιο υψηλό για να φαίνεται πιο έντονο το εφέ. Το ίδιο κάνουμε και εδώ. Βλέπετε που έγινε μια μετατόπιση. Βλέπετε τώρα, καθώς ακούμε, δημιουργείται αυτό το εφέ που λέγαμε πριν με το delay της καθυστέρησης, δηλαδή κάτι σαν ηχό. Ανάλογα με τις παραμέτρους που θα δώσετε, μπορείτε να το φτιάξετε αυτό, ώστε να, με το delay να έχετε και το ίδιο και με το dynamic delay. Το dynamic delay βέβαια μπορεί να αλλάξουμε το delay πάνω και ακόμα και μέσα στον χρόνο, που είναι αρκετά ενδιαφέρον, δηλαδή να υπάρχει μια καθυστέρηση η οποία να επιβραδύνεται, να επιταχύνεται. Πάλι εδώ μπορούμε να πατήσουμε εκεί και να τα ακούσουμε κτλ. Να αφήσουμε τα delay, να πάμε στα filters. Τα filters είναι
περιέχουν διάφορα φίλτρα, τα λεγόμενα. Αυτά είναι λίγο δύσκολο να τα χρησιμοποιήσετε γενικά, διότι ο συνήθις λόγος που τα χρησιμοποιούμε, εγώ θα σας πω στα scientific filters, μπορεί να δείτε και τα υπόλοιπα, το FFT για παράδειγμα κλπ. Θέλει γνώση και μαθηματικών και μουσικής ταυτόχρονα για να μπορεί να χρησιμοποιήσετε κάτι τέτοιο. Αν πάμε για παράδειγμα στο FFT και μετά δούμε το scientific, τα φίλτρα αυτό που κάνουν είναι ότι αν θέλουμε να κόψουμε υψηλές συχνότητες ή χαμηλές συχνότητες, δηλαδή έχουμε πλήρη παραμόρφωση και στο περιεχόμενο αυτού που ακούμε. Για παράδειγμα, μπορούμε να θέλουμε να δημιουργήσουμε κάποιο συγκεκριμένο εφέ. Εγώ πάτησα τώρα το telephone receiver εδώ, έτσι, telephone voicemail. Εδώ είναι αυτός ο άξονας, εδώ είναι τώρα οι συχνότητες. Αυτές είναι οι χαμηλές συχνότητες και εδώ είναι οι υψηλές συχνότητες. Ωραία. Αυτό που κάνει αυτό το φίλτρο είναι ότι τονίζει τις ενδιάμεσες συχνότητες. Οπότε ουσιαστικά είναι σαν να ρίχνει την ποιότητα. Αν έχουμε μια πολύ καλή εγγραφή και για κάποιο λόγο θέλουμε να τη ρίξουμε, για παράδειγμα, θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα εφέ τύπου τηλεφώνου, ότι κάποιος μιλάει από το τηλέφωνο, σε μια διαφήμιση π.χ. Έτσι, αν το ακούσουμε τώρα. Έτσι, καταλαβαίνετε ότι αλλάζει εντελώς αυτό που ακούμε. Και κάτι που θέλω να σας δείξω τώρα με την ευκαιρία αυτή είναι το εξής. Αν πάμε εδώ στο window, πρέπει να έχει κάπου στο view, και διαλέξουμε αντί για waveform view, spectral view, αυτό που μας δείχνει εδώ είναι αυτός ο άξονας δείχνει τις συχνότητες, ενώ πριν αυτός ο άξονας δείχνει την ένταση, τώρα δείχνει τις συχνότητες, και αυτός ο άξονας πάλι είναι ο χρόνος. Αυτό που βλέπετε είναι με έντονο κόκκινο χρώμα να δείχνει ουσιαστικά που είναι συγκεντρωμένες συχνότητες. Βλέπετε ότι με το φίλτρο που κάναμε ουσιαστικά ρίξαμε τις συχνότητες. Ενώ πριν, αν κάνω undo, Ctrl Z δηλαδή, θα δείτε ότι ήταν ουσιαστικά σε όλο το εύρος εδώ συχνότητες. Ενώ αυτό που δημιουργώντας το φίλτρο, το FFT, αυτό που κάναμε, ρίξαμε τις συχνότητες. Έτσι, οπότε και από αυτό το spectral view μπορούμε να καταλάβουμε περίπου το συχνοτικό περιεχόμενο. Τι νόημα τώρα έχουν οι χαμηλές και υψηλές συχνότητες. Οι χαμηλές συχνότητες, δηλαδή όπου κομμάτι που εμφανίζεται πολύ υψηλό, που το κόκκινο χρώμα εδώ κυριαρχεί στις υψηλές συχνότητες, δηλαδή στις περιοχές πάνω από τα 8.000, όπως είναι αυτή η περιοχή, σημαίνει ότι ακούμε φωνές οι οποίες, ή αν θέλετε όργανα στο συγκεκριμένο κομμάτι ήχου, που έχουν πολύ ψηλό συχνοτικό περιεχόμενο, που σημαίνει ότι έχουν πολύ γρήγορες αναλλαγές στον χρόνο. Να σας πάω ένα παράδειγμα πολύ απλό. Αν μιλάει μια γυναίκα, έχει συνήθως ψηλότερες συχνότητες από ένα άντρα. Ο άντρας είναι πιο μπάσος, οπότε θα ακούγεται σε πιο χαμηλές συχνότητες. Επομένως, το κόκκινο θα είναι πιο έντονο σε χαμηλότερα νούμερα εδώ, ενώ σε μια γυναίκα είναι σε πιο ψηλά. Αν έχουμε μια όπερα, θα είναι ακόμα σε πιο υψηλά. Ένα βιβλίο, ας πούμε, για παράδειγμα, αν ακούγεται ακόμα πιο υψηλά κτλ. Σε αυτό το κομμάτι εδώ που έχουμε ψηλές συχνότητες, που έχουμε και εδώ έντονα χρώματα, θα ακούμε ταυτόχρονα και όργανα, φαντάζομαι. Έτσι. Π.χ. Ακούμε και drums και τα λοιπά, οπότε έχουμε υψηλό συχνοτικό περιεχόμενο. Ενώ εδώ που έχουμε χαμηλό σχετικά, για να δούμε τι έχουμε εδώ. Έτσι έχουμε τη κιθάρα, η οποία γενικά παίζει σε χαμηλές συχνότητες. Γι' αυτό το λόγο και τα κόκκινα εδώ είναι στο χαμηλό κομμάτι. Ας επιλέξουμε ξανά αυτό το κομμάτι εδώ που είχαμε επιλέξει και να κάνουμε undo, να το ξαναπαραφέρουμε. Και μπορούμε να πάμε. Αν δεν μας βολεύει αυτό βέβαια το view, μπορούμε να πάμε στο view και να πατήσουμε waveform view για να βλέπουμε το σήμα. Το άλλο που βλέπαμε πριν είπαμε είναι οι συχνότητες, έτσι. Και οι συχνότητες έχουν κυρίως για να δούμε πώς εφαρμόζονται αυτά τα φίλτρα και πώς αλλάζουν το περιεχόμενο, έτσι. Αυτά με το FFT που σας έκανα είναι καθαρό φίλτρο συχνότητων. Οπότε έχουμε πάμε σε effect, filters, είδαμε το FFT, με το graphic equalizer. Έτσι, το graphic equalizer, το equalizer τα ξέρετε, έτσι, φαντάζομαι έχετε ξαναδεί προγράμματα όπου μπορεί να πάτε στην επιλογή equalizer. Το equalizer αυτό που κάνει είναι ότι ουσιαστικά μπορούμε να τονίσουμε κάποιες συγκεκριμένες συχνότητες, κάτι αντίστοιχο που κάνει και το FFT. Αν πάμε στις 30 μπάντες έχουμε μεγαλύτερη ακρίβεια, αν πάμε στις 10 μπάντες έχουμε μικρότερη ακρίβεια. Εδώ είναι οι συχνότητες πάλι. Αν πάμε στις 30 μπάντες έχουμε ουσιαστικά 30 διαφορετικές επιλογές. Εδώ μπορούμε να διαλέξουμε κάτι συγκεκριμένο. Βλέπετε ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε κάτι, οποιοδήποτε εφέ θέλουμε εμείς. Έχει διάφορα εφέ εδώ συγκεκριμένα. Τώρα μπορούμε να επιλέξουμε κάποιο να τα ακούσουμε. Αυτό εδώ πέρα τονίζει τις μεσαίες συχνότητες πάλι.
Αυτό εδώ ουσιαστικά τις κρατάει όλες στο 0 και τονίζει λίγο παραπάνω κάποιες, εδώ ίσως να μην καταλάβω και μεγάλη διαφορά. Έχει διάφορες εδώ επιλογές, αν και από μόνοι μπορούμε να πούμε και να πειράξουμε εδώ τις τιμές. Και να παίξουμε και να τα ακούσουμε, να δούμε τι θα γίνει, τι θα τονιστεί κτλ. Από εμπειρία σας λέω ότι αν τονίζουμε τις χαμηλές συχνότητες το κάνουμε πιο μπάσο, αν τονίζουμε τις ψηλές το κάνουμε πιο υψήφωνο το κομμάτι. Ανάλογα τι θέλουμε να πετύχουμε. Ωραία. Είδαμε για τις συχνότητες. Τώρα, αν θέλει κάποιος να δημιουργήσει κάτι συγκεκριμένο, θα πρέπει να ασχοληθεί πολύ με το πρόγραμμα, να ακούσει, να παίξει με τις παραμέτρους, γιατί είναι και θέμα εμπειρίας και χρόνου που θα ασχοληθεί με το πρόγραμμα μετά για να δημιουργήσει το συγκεκριμένο effect που το ενδιαφέρει. Ας δούμε και αυτό το shift phaser. Εδώ πάλι έχουμε άξονα συχνοτήτων. Εδώ είναι αλλαγή της φάσης. Έτσι. Βλέπετε, η φάση και αυτή έχει να κάνει με το περιεχόμενο συχνότητας, αν και δεν ακούγεται τόσο πολύ, επειδή έχουμε ένα σήμα. Γενικά τα σήματα έχουν και φάση, πέρα από την ένταση των συχνοτήτων, αν και αυτό, αν το πούμε για παράδειγμα, δεν θα έχει τόσο, να το ακούσουμε λίγο συγκεκριμένα. Βλέπετε δεν αλλάζει τόσο πολύ το περιεχόμενο. Γενικά η φάση δεν αλλάζει τόσο πολύ στα σήματα το περιεχόμενο όσο η ένταση στις συχνότητες. Δηλαδή αυτά που κάναμε πριν με το FFT και τα λοιπά. Συγγνώμη, πάμε στα filters. Μπορείτε να δείτε και τα υπόλοιπα. Ας πούμε scientific που είναι το τελευταίο. Εδώ scientific πάλι μοιάζει με το FFT που είδαμε πριν. Έχουμε διάφορες επιλογές εδώ. Μπορούμε να παίξουμε και με τα... Αυτό που κάνει το scientific είναι ότι ουσιαστικά χρησιμοποιώντας κάποιους παραμέτρους εδώ μπορούμε να ορίσουμε να κρατήσουμε κάποιες συχνότητες, να τονίσουμε κάποιες άλλες. Νομίζω ότι και με το Coalizer μπορούμε να κάνουμε ακριβώς ό,τι κάνουν όλα αυτά. Δηλαδή, αν θέλει κάποιος να δημιουργήσει ένα effect, το κάνει και με το Coalizer. Είδαμε τα filter. Το noise reduction, αυτό που έχει στόχο είναι, αν έχουμε κάνει μια άσχημη ηχογράφηση, να τη βελτιώσει. Το οποίο πάλι μπορεί να εμφανιστεί. Ας πούμε ότι το μικρόφωνο μας δεν ήταν καλό στην ηχογράφηση και αυτό το κάνει με το noise reduction. Έτσι, αλλά θέλει πάλι πολύ προσοχή εδώ και τι μέσα βάλουμε κτλ. Ας πούμε, αν κρατήσουμε αυτές τις τιμές, το dB είναι decibel, έχουμε μείωση κατά 40 decibel και με τη βοήθεια αυτού του φίλτρου, ας πούμε, προσπαθούμε να διορθώσουμε αν πρέπει να κάνουμε lower profile, εδώ είναι λίγο get profile selection, μπορούμε να επιλέξουμε. Αυτό εδώ έχει να κάνει, πάλι εδώ είναι συχνότητες, οπότε καλό να μην τις βλέπετε να τους προχωράω τις συχνότητες, καλό να το χρησιμοποιήσω ευθυγραμμισμένο, να εφαρμοστεί το ίδιο σε όλες τις συχνότητες. Το get profile from selection του καλύτερο, γιατί ουσιαστικά παίρνει πληροφορία από αυτή την επιλογή που έχουμε εμείς. Οπότε κάνοντας preview, μια βάτησουμε ένα OK, να δούμε τι θα γίνει. Το διέλυσε όλο. Θέλει λίγο προσοχή που θα το χρησιμοποιήσουμε αυτό. Αυτό που έκανε, βλέπετε το μείωσε όλο, το noise reduction. Noise reduction, αυτό, το μείωσε γιατί είχαμε βάλει και 100 στο level, έτσι. Αν το βάλουμε, ας πούμε, για παράδειγμα, θέλουμε να διορθώσουμε προσεκτικά, ας πούμε 10, για παράδειγμα μπορούμε να κάνουμε και 15, έτσι. Εδώ, αυτό που σας δείχνει είναι ουσιαστικά αυτό που φαίνεται με το κίτρινο χρώμα είναι τι ουσιαστικά θα διορθώσει. Το κίτρινο θεωρείται ότι είναι ο θόρυβος, έτσι. Αν το φέρω το κίτρινο πέσει πάνω στο κόκκινο δεν θα πάρουμε τίποτα. Δηλαδή ουσιαστικά πήραμε το μηδενικό σήμα, οπότε ας αφήσουμε γενικά χαμηλά για να υπάρχει μια απόσταση, έτσι να κρατήσουμε και κάποια πληροφορία στο τέλος. Ωραία. Τώρα μπορείτε να διορθώσουμε το θόρυβο. Ακούγεται λίγο πιο καθαρά μάλλον. Αν θέλετε να κάνετε ένα παράδειγμα διόρθωση του θορύβου, μπορείτε να προσθέσουμε μετά θόρυβο πραγματικό, να κάνουμε μίξη και να το διορθώσουμε με αυτόν τον τρόπο. Όπως δηλαδή να κάνουμε generate noise
για παράδειγμα, και να βάλουμε όταν κάνουμε μίξη θα το δούμε μετά στην πορεία. Αν κάνετε μια ηχογράφηση στο κινητό σας, περάσετε ένα MP3 και το στείλετε στον υπολογιστή, ή αν έχει παράσει, θα μπορείτε να το διορθώσετε επίσης. Ωραία. Και τα άλλα είναι ουσιαστικά, έχουν αντίστοιχο στόχο. Έτσι, δηλαδή ουσιαστικά έχουν στόχο να μειώσουν θόρυβο ή διάφορα τέτοια εφέ. Έτσι, οπότε ας το κάνουμε cancel, να δούμε και ένα τελευταίο που είναι το special, δεν έχει κάτι ιδιαίτερο, convolution κτλ. Είναι θέματα τα οποία ας κάνουμε πάλι ένα selection. Έχει κάποια ειδικά φίλτρα εδώ. Το distortion με παραμόρφωση για παράδειγμα. Βλέπετε εδώ είναι πάλι, έχει να κάνει με παραμόρφωση, διάφορες παραμορφώσεις που στο πεδίο των συχνοτήτων. Το καλό είναι ότι υπάρχει πάντα preview, οπότε μπορείτε να επιλέξετε κάτι εδώ και να τα ακούσετε, να δείτε τι σας ενδιαφέρει. Ωραία. Κάναμε και το special. Αυτό που έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον όμως είναι το timing pitch. Γιατί είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό? Γιατί ειδικά το strange, αλλά τα πούμε τη σειρά. Το Doppler shifter δημιουργεί το εφέ ότι δεν ξέρω αν ξέρετε το φαινόμενο Doppler στον ήχο. Το φαινόμενο Doppler στον ήχο είναι ότι ουσιαστικά αν έχουμε ένα δέχτη και ένα πομπό και ο δέχτης κινείται σχετικά ως προς τον πομπό, δηλαδή ας πούμε για παράδειγμα κάποιος φωνάζει από ένα αυτοκίνητο ή έχει μετά τη μουσική μέσα στο αυτοκίνητο που κινείται, τότε ο τρόπος που ακούει κάποιος που κάθεται έξω από το αυτοκίνητο τη μουσική είναι διαφορετικός προφανώς από τον τρόπο που είναι μέσα κάποιος. Δημιουργείται αυτό το συγκεκριμένο εφέ. Εδώ έχουμε διάφορες παραμέτρους για να σετάρουμε το Doppler. Ας πούμε για παράδειγμα ποια είναι η αρχική απόσταση, ποια είναι η ταχύτητα, βλέπετε ποια είναι η κίνηση που κάνει ο παρατηρητής. Παρατηρητής λοιπόν βρίσκεται εδώ στο κέντρο, η ταχύτητα που κινείται 50 μέτρα το δευτερόλεπτο. 50 μέτρα το δευτερόλεπτο για να το κάνει χιλιόμετρα ανά ώρα περίπου πολλαπλασιάζεται επί 3 χοντρικά. Εκεί είναι πολύ μεγάλη ταχύτητα, γωνίες κτλ. Οπότε δημιουργείται για αυτή την κίνηση. Έτσι. Και το quality level είναι η επιλογή. Για να θα ακούσουμε λίγο να δούμε. Τώρα ήταν πολύ έντονο βέβαια το μάλλον αυτό εδώ. Ακούσατε το φαινόμενο Doppler, δηλαδή ουσιαστικά άλλαξε πάρα πολύ το περιεχόμενο εδώ. Ο λόγος που ήταν τόσο έντονο είναι και οι αποστάσεις παίζουν ρόλο προφανώς και οι ταχύτητες κίνησης και το καθεξής. Αν μειώσουμε εδώ την ταχύτητα, κάνουμε στα 10, την αρχική απόσταση την κάνουμε στα 50, έτσι. Προφανώς θα είναι όχι τόσο έντονο το φαινόμενο. Αν κάνουμε ένα OK. Εδώ είναι που έρχεται πολύ κοντά, οπότε θα ακούγεται πιο δυνατά. Και εδώ απομακρύνεται, οπότε ακούγεται λιγότερο δυνατά. Και υπάρχει και ένα φαινόμενο συχνότητας που εμφανίζει ο Doppler. Γι' αυτό το ακούγατε και το άλλο λίγο περίεργα με τη μεγάλη ταχύτητα. Και αυτό είναι που καμιά φορά χρησιμοποιείται μια διαφήμιση. Αν θέλουμε να εμφανίσουμε κάτι που έρχεται από μακριά και φεύγει, μπορούμε να το κάνουμε με το Doppler. Αν αυτοκίνητο, ας πούμε, για παράδειγμα, κτλ. Το pitch bender επίσης είναι κάτι το οποίο αλλάζει πάλι γι' αυτό το περιεχόμενο. Έτσι, εδώ είναι ο χρόνος και εδώ είναι το pitch, το λεγόμενο πώς αλλάζει. Το pitch έχει να κάνει με την κεντρική συχνότητα που ακούμε και πάλι όταν είναι στο 0 σημαίνει ότι παραμένει αναλύωτη, εδώ τη σηκώνουμε και τη ρίχνουμε. Έτσι, δηλαδή δημιουργείται ένα φαινόμενο. Μπορούμε να βάλουμε αυτό εδώ για να το δούμε. Δηλαδή, εδώ το κάνουμε πιο μπάσο και εδώ αρχίζουμε σιγά σιγά και το κάνουμε πιο. Το που αναφέρουμε στην αρχική κατάσταση. Και αυτό το κάνουμε πάνω στον χρόνο. Και αυτό που κάνει το pitch bender, επίσης κάνει και κάτι άλλο το οποίο είναι πολύ ενδιαφέρον, όπως είδατε. Αυτό που κάνει είναι ότι αλλάζει το μήκος, το συγκεκριμένο που έχουμε επιλέξει, μπορεί να το αλλάξει το μήκος και τη διάρκεια του, αλλά αυτό το κάνει χωρίς να μας δίνει δυνατότητα εμείς να επιλέξουμε την τελική διάρκεια, αλλά προκύπτει από τις αλλαγές που εμφανίζονται εδώ. Να πατήσουμε δηλαδή OK για να τα ακούσουμε. Ουσιαστικά σαν να το τεντώνει στον χρόνο.
με βάση τα νούμερα που έχουμε δώσει. Και τώρα εδώ στο τέλος θα παίξει φυσιολογικά. Ωραία. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον εφέ και μπορεί να δημιουργήσει ήχους, ας πούμε, τους οποίους δεν τους έχουμε ξανακούσει. Και είναι και πολύ δύσκολο να παράγουν. Το pitch bender. Πάρα πολύ χρήσιμο. Και τεντώνουμε στον χρόνο και αλλάζουμε τις συχνότητες. Έτσι. Αυτά τα δύο δημιουργούν. Δηλαδή, αν τεντώσουμε στον χρόνο, θα αλλάξουμε τις συχνότητες. Μπορεί αντί να τεντώσουμε στον χρόνο, βέβαια μπορεί να κάνουμε και το αντίστροφο. Δηλαδή, αν το φέρω αυτό από πάνω, αυτό που θα δημιουργήσουμε είναι το αντίστροφο εφέ, θα το μαζέψουμε στον χρόνο. Έτσι, στην αρχή θα παίξει πιο γρήγορα. Ακούσατε τον ήχο του συγκεκριμένου στην αρχή. Ωραία. Οπότε, να σας δείξω και το τελευταίο εφέ, το strength. Το strength κάνει κάτι αντίστοιχο με το προηγούμενο, αλλά το εφαρμόζει συνολικά. Και το θετικό που έχει το strength είναι ότι μας δίνει και την τελική διάρκεια. Για παράδειγμα, αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι που έχουμε διαλέξει είναι 10,7 δευτερόλεπτα. Και αν θέλουμε να το κατεβάσουμε σε μήκος, το οποίο είναι για παράδειγμα 4,8 δευτερόλεπτα, το κάνουμε να παίξει σε διπλάσια διάρκεια, το ratio πρέπει να είναι 220. Έτσι, αλλάζοντας αυτό το ratio, βλέπετε ότι μικρώνει το τελικό μήκος. Για παράδειγμα, θα μπορεί να μας ενδιαφέρει το τελικό μήκος να είναι τη τάξη από 10, να το κάνουμε σε 6 δευτερόλεπτα. Έτσι, τελικό μήκος. Οπότε αυτό εφαρμόζεται συνολικά σε όλο. Μετά OK. Έτσι, αν το κάνουμε πιο σύντομο, θα ακουστεί και πιο γρήγορα. Κάνω undo, το επαναφέρω, Ctrl Z και ωραία. Ωραία. Ας ξαναδούμε λίγο το τελευταίο, το strengths. Επομένως, από το strengths μπορούμε επίσης να κάνουμε και το αντίστροφο, έτσι, να μεγαλώσουμε τη διάρκεια. Αυτό το κάνει βέβαια συνολικά σε όλο το κομμάτι, έτσι, ενώ σε όλη τη διάρκεια με τον ίδιο τρόπο. Έτσι όπως το κάνει τώρα, το έχω 17, δηλαδή 17 από 10 που περίπου, έχω αλλάξει και την επιλογή εδώ, αλλά τώρα την ξαναεπιλέξω. Το έχουμε πάει στο 17, να πατήσουμε OK. Θα ακούγεται λίγο πιο αργά, έτσι, πιο bass. Και μπορεί να δημιουργήσουμε να το κάνουμε πολύ πιο αργά και ένα διαφορετικό εφέ. Τώρα, ένα άλλο πλεονέκτημα που έχει αυτό είναι, ας πούμε, ότι αν φτιάξουμε μια διαφήμιση η οποία είναι 28 δευτερόλεπτα και κάνει 28,5, μπορούμε να κάνουμε κάτι τέτοιο για να ελαφρώς να πειράξουμε λίγο τη διάρκεια χωρίς να αλλάξει το περιεχόμενο προφανώς. Έτσι, το οποίο είναι επίσης χρήσιμο. Αυτά για τα εφέ. Τα generate τα είπαμε. Εντάξει, τα favorites είναι κάποια και το analyze έχει ουσιαστικά μας δείχνει εδώ είναι ένα παράδειγμα με τις συχνότητες, έτσι, για τη συγκεκριμένη επιλογή. Κάνει και εδώ είναι η φάση. Αυτά δεν μας ενδιαφέρουν για την ώρα εμάς, ούτε θα ασχοληθούμε τόσο πολύ με μαθηματικά και με θέματα. Αυτά είναι θέματα, θέλετε, τα οποία ασχολούνται αυτοί που κάνουν πραγματικά εξεργασία ήχου και σημάτων κτλ. Εμείς είμαστε ακόμα δεν νομίζω ότι χρειάζεται να ασχοληθούμε με τέτοια θέματα. Και το window είναι τα παράθυρα που έχουμε ανοιχτά. Αν θέλουμε στο view είναι ενδιαφέρον, γιατί μπορούμε να γυρίσουμε στο spectral view, έτσι, για να δούμε τις συχνότητες, αντί να βλέπουμε το σήμα. Το σήμα βέβαια έχει ένα πλεονέκτημα που μας δίνει και την ένταση σε ένα χρονική στιγμή, έτσι. Ωραία. Επομένως, ας αφήσουμε τώρα στη συνέχεια θα δούμε μάλλον το multi-track mode. Λοιπόν, για να πάμε σε multi-track mode, καλό είναι πρώτα πατάμε αυτό το κουμπάκι εδώ που λέμε, γράφει εδώ αριστερά που φαίνεται το σηματάκι αριστερό κλικ μια φορά. Μια άλλη λύση είναι να πάμε στο view και να πατήσουμε multi-track mode. Το multi-track mode αλλάζει εντελώς το χημικό, έτσι, θα αλλάζει όπως βλέπετε και τα μενού, δεν έχει εδώ αυτά που υπήρχαν πριν. Το multi-track mode ουσιαστικά μας δίνει τη δυνατότητα να κάνουμε mix ήχου.
Για να κάνουμε μίξη ήχους, προφανώς πρέπει να έχουμε τελειώσει με την επεξεργασία, δηλαδή με το προηγούμενο κομμάτι, και να έχουμε ανοιχτά ταυτόχρονα πολλά αρχεία, έτσι, για να κάνουμε μίξη. Οπότε θα ανοίξω άλλο ένα αρχείο εγώ εδώ, έτσι, για να μην... Οπότε μπορώ να πάω στο edit mode για να μπορώ να ανοίξω αρχεία. Οπότε κάνουμε open και ανοίγω, για παράδειγμα, ας ανοίξω ένα άλλο αρχείο, αυτά που έχω εδώ. Ωραία. Οπότε πατάμε multi-track mode, έχουμε αυτή τη στιγμή 3 αρχεία ανοιχτά. Άτσε να δούμε πώς δουλεύει. Θα πατήσω διπλό κλικ εδώ, θα ζήσω με delete, μπορώ να το ζήσω αυτό, έτσι, να το μειώσω λίγο, το διαλέγω και το σβήνω, έτσι, να είναι πιο σύντομα λίγο τα αρχεία. Το αντίστοιχο μπορώ να κάνω, να πατήσω εδώ, να επιλέξω ένα κομμάτι, να κάνω, για παράδειγμα, trim. Έτσι, οπότε φυσικά επιλέγω μόνο αυτό, βλέπετε τώρα πιο σύντομα, οπότε πάμε στο multi-track λίγο να τα δούμε. Αυτό για παράδειγμα, έτσι, που το έκανα τώρα είναι 12 δευτερόλεπτα και το Scorpions είναι 33, έτσι, και το Untitled είναι 31. Έχουμε 3 αρχεία, έτσι, σχετικά σύντομα. Ας πούμε, θέλουμε να κάνουμε τώρα, να δούμε πού γίνεται η mix, έτσι. Αυτός είναι ο μίχτης ο λεγόμενος. Αυτή τη στιγμή έχουμε δυνατότητα για 4 κανάλια, μπορούμε να εμφανίσουμε και παραπάνω. Δηλαδή, από αυτή την μπάρα εδώ βλέπετε ότι μπορούμε να κατεβούμε και να πάμε και σε περισσότερα κανάλια, 35 ας πούμε. Δεν χρειάζεται να τόσο πολλά, πολύ σπάνιο. Ωραία. Ας προσθέτω το in-trans. Ωραία. Το in-trans το προσθέτω με αυτόν τον τρόπο. Πατημώ το αριστερό κλικ, πατημώ το αριστερό κλικ εδώ και το μεταφέρω πάνω στο παράθυρο που με ενδιαφέρει. Οπότε το έχουμε βάλει τώρα στο πρώτο κανάλι του ήχου, το λεγόμενο. Το πιο βασικό που μας ενδιαφέρει κάτι που δεν σας είπα για το προηγούμενο, κάτι που δεν σας είπα στο edit mode που είναι σημαντικό, είναι ότι αν θέλουμε να δούμε κάτι με πιο μεγάλη λεπτομέρεια, μπορούμε να κάνουμε zoom. Για να κάνουμε zoom, ένας τρόπος που θα κάνουμε είναι χρησιμοποιώντας αυτό το μενού εδώ, με το συν. Ένας άλλος τρόπος είναι με τη ροδέλα του ποντικού, αν μετακινούμε τη ροδέλα, κάνει zoom, οπότε βλέπουμε κάτι με μεγαλύτερη ανάλυση. Δηλαδή με περισσότερες λεπτομέρειες στον χρόνο. Αν θέλουμε δηλαδή κάτι να κόψουμε και να είμαστε πολύ ακριβείς σε μιλισεκόντ κτλ. Σε χρονική διάρκεια. Αλλά γυρίσουμε στο multi-track mode τώρα. Στο multi-track mode αντίστοιχα πάλι το zoom μπορεί να γίνει με τον ίδιο τρόπο, αλλά χρησιμοποιώντας πλέον μόνο το μενού, χωρίς να χρησιμοποιούμε τη ροδέλα. Τώρα, εμείς τοποθετήσαμε αυτό το αρχείο εδώ πέρα. Αυτό το αρχείο ξεκινάει από τη χρονική στιγμή 5,27, από το 5 δευτερόλεπτα και συνεχίζει, έτσι. Αν θέλουμε να το αλλάξουμε θέση στον χρόνο, δηλαδή να μην ξεκινάει από το 5, αλλά να ξεκινάει πιο νωρίς, πιο μετά, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να πατήσουμε δεξί κλικ πάνω σε αυτό εδώ. Εδώ θέλει λίγο προσοχή γιατί είναι λίγο το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα είναι λίγο δύσκολο σε αυτό το σημείο. Πατάμε δεξί κλικ, είναι μάλλον λίγο busy, ας το πούμε διαφορετικά. Πατάμε edit, συγγνώμη, το ξαναπάμε πάλι πίσω. Πατάμε δεξί κλικ και πηγαίνουμε στη δεύτερη επιλογή, στο Wave Block Properties. Σε αυτό εδώ. Έτσι. Οπότε αν πατήσουμε Wave Block Properties, εμφανίζει αυτό το παράθυρο, το καινούριο εδώ. Σε αυτό το παράθυρο έχουμε διάφορες επιλογές να κάνουμε. Δεν θα ασχοληθούμε με αυτές, γιατί αυτές μπορούμε να τις κάνουμε και με άλλο τρόπο. Αυτή εδώ η επιλογή, το left right, έχει να κάνει αν θέλουμε να δυναμώσουμε το αριστερό ή το δεξί κανάλι, δηλαδή να ακούγεται πιο δυνατά το πάνω σήμα ή το κάτω σήμα. Αυτό δεν μας ενδιαφέρει συνήθως. Ή αν θέλουμε να δυναμώσουμε συνολικά την ένταση του ήχου. Συνολικά όμως, για όλο το αρχείο. Κάτι άλλο που μπορούμε να κάνουμε είναι να αλλάξουμε το time offset. Αυτό που μας ενδιαφέρει που σας λέω τώρα. Δηλαδή, αντί να ξεκινάει από το 5,25, αν θέλουμε να ξεκινάει, ας πούμε, για παράδειγμα, από το πρώτο δευτερόλεπτο, βάζουμε εδώ πέρα 1,0. Έτσι, οπότε ξεκινάει από το πρώτο, δηλαδή θα το μεταφέρει λίγο πιο αριστερά εδώ. Δηλαδή, να ξεκινήσει από το 5, πάει στο πρώτο δευτερόλεπτο. Ωραία. Οπότε, πατώντας Enter, βλέπετε το μεταφέρει πιο δεξιά. Αντίστοιχα, αν θέλαμε να κάνουμε κάτι άλλο, πάμε Wave Block Properties πάλι και αντί για ένα ξέρω που βάλαμε εδώ, μπορούμε να το κάνουμε, ας πούμε, για παράδειγμα 10. Να το πάμε στο 10 δευτερόλεπτο. Ωραία, οπότε τώρα θα ξεκινάμε στο 10. Πώς θα εκεί εδώ κάτω. Αυτό για τη μετακίνηση στον χρόνο. Προσθέτω και ένα άλλο αρχείο. Έτσι, τώρα αν τα ακούσουμε αυτά, με το play μπορούμε να τα ακούσουμε.
Συγγνώμη, δεν έχουμε επιλέξει. Ναι. Θα επιλέξουμε εδώ την περιοχή πρώτα, ό,τι μας ενδιαφέρει. Βέβαια ακούγεται τα δύο ταυτόχρονα. Αν τα αφήσετε λίγο, θα ακούγεται τα δύο ταυτόχρονα. Αυτή είναι μίξη, η λεγόμενη μίξη. Αυτό που μας ενδιαφέρει όμως στη μίξη είναι το εξής, σε πρώτη φάση. Σε δεύτερη φάση, μάλλον. Αφού τα φτιάξουμε αυτά και τα βάλουμε εκεί που μας ενδιαφέρουν να ακούγεται ταυτόχρονα, θα μπορούσα ας πούμε, να είχαμε μια background μουσική. Θα μπορούσαμε να είχαμε μια background μουσική και να ακούμε, για παράδειγμα, κάποιον να μιλάει κτλ. Αλλά στη φάση αυτή θα θέλαμε να ρίξουμε λίγο την background μουσική σε ένταση, να ακούγεται πιο δυνατά αυτός που μιλάει ή και το αντίστροφο καμιά φορά, αν η μουσική θέλαμε να την τονίσουμε. Λοιπόν, οπότε μας ενδιαφέρει να μπορούμε να πειράξουμε την ένταση κατά τη διάρκεια του χρόνου. Έτσι. Αυτό είναι το πιο σημαντικό στη μίξη. Το Cool Edit είναι πολύ, μας βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό το σημείο. Είναι πολύ απλός ο χειρισμός του. Η ιδέα είναι ότι βέβαια θέλει λίγο λεπτούς χειρισμούς με τον ποντίκι εδώ. Λίγο. Show volume envelopes. Περνάει πατημένο αυτό που λέει show volume envelopes. Αυτό μας ενδιαφέρει. Το pan είναι ουσιαστικά το αριστερό πανέλι. Και το edit envelopes που πάνω να είναι πατημένο για να μπορούμε να το αλλάξουμε. Ωραία, αυτά έχουν να κάνουν με mixes, δεν θα μας ενδιαφέρει πάρα πολύ για την ώρα. Ωραία, βλέπετε το vol. Το vol έχει να κάνει με την ένταση όπως ξέρετε. Οπότε, αλλάζοντας το vol, αυτό που πετυχαίνουμε, εδώ είναι στο 100% της έντασης. Αλλάζοντας το vol, αυτό που κάνουμε στον χρόνο είναι ότι θα το ουσιαστικά ας το ρίξουμε εδώ και μετά θα το ξανανεβάσουμε. Αυτή είναι πώς ακούγεται το συγκεκριμένο κομμάτι στον χρόνο. Θα πάρω και αυτό για να το μετακινήσω λίγο. Μπορεί να το αφήσω εκεί που είναι, για να το μετακινήσω λίγο πιο στο Wave Block Properties. Να το μετακινήσω να ξεκινήσει λίγο πιο πριν αυτό. Ας πούμε το 5 δευτερόλεπτο. Ας ξεκινήσει αυτό πρώτα. Και αυτή τη χρονική στιγμή θα αρχίσω και αυτήν το volume να το ρίχνω. Αλλά από εδώ και μετά. Πατημένο το αριστερό κλικ εκεί που λέει vol, μπορείτε να το κατεβάσετε. Έτσι. Οπότε αυτό εδώ ας πούμε ας ξεκινήσει χαμηλά και ας ανεβαίνει μετά. Έτσι. Αυτό που κάνουμε τώρα είναι ότι αλλάζουμε το vol, έτσι. Οπότε αυτό θα παίξει στην αρχή δυνατά, μετά θα πέσει η έντασή του πολύ απότομα, μπορείτε να ρίξουμε και πιο απότομα ακόμα, για να ακουστεί πιο δυνατά μετά το επόμενο κομμάτι. Ας κάνουμε κάτι τέτοιο, έτσι, για να, απλά λίγο για να το δούμε. Μια μίξη κάνουμε τώρα απλή. Τώρα αρχίζει και ακούγεται και το άλλο. Πέφτει η ένταση του δευτέρου και αυξάνεται η ένταση του πάνω. Οπότε υπήρχε μια ομαλή μετάβαση. Έτσι, αυτή είναι η λεγόμενη μίξη. Το άλλο που εμφανίστηκε εδώ είναι αυτό εδώ το pan, αλλά αυτό έχει να κάνει με το αριστερό δεξί ηχείο. Δηλαδή, αν θέλουμε για κάποιο λόγο να αλλάξουμε καθώς παίζει το κομμάτι την ένταση στο αριστερό στο δεξί, το οποίο έχει νόημα αν θέλουμε να εμφανίσουμε κάτι να κινείται, ας πούμε. Επομένως, το αριστερό εδώ δυναμώνουμε το αριστερό και μειώνουμε το δεξί και το κάνουμε το αντίστροφο. Αν κάνουμε αυτό εδώ για παράδειγμα και σβήσουμε αυτό το κομμάτι, το κάνουμε και με το delete που μπορούμε να το σβήσουμε. Θα δώσω το πλήκτρο delete. Αν το κάνουμε έτσι, αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Αν το θέλει να το ακούσει δηλαδή κάποιος, αυτό που έχουμε κάνει τώρα είναι ότι ακούγεται μόνο πρώτα στο αριστερό και μετά θα πηγαίνει στο δεξί. Και σιγά σιγά δυναμώνει το δεξί και μετά το στο δεξί. Αλλά αυτό συνήθως σπάνια το κάνουμε με το πάνω. Αυτό που ενδιαφέρει πάρα πολύ είναι το volume, έτσι. Το volume που μας ενδιαφέρει, όχι το pan. Το pan έχει να κάνει με το αριστερό δεξί, ενώ το volume έχει να κάνει συνολικά με την ένταση που ακούει το κομμάτι. Οπότε, όταν κάνουμε μίξη, είναι λογικό να θέλουμε να αλλάξουμε τις εντάσεις. Ωραία. Οπότε, ουσιαστικά η ιδέα είναι ότι πάμε Wave Block Properties και αλλάζουμε τη θέση, το πάμε εκεί που μας ενδιαφέρει στον χρόνο, για παράδειγμα, και μετά στη συνέχεια αυτό που κάνουμε είναι ότι πειράζουμε τις εντάσεις ώστε να ακούγεται
να φτάσουμε σε ένα καλό αποτέλεσμα. Προφανώς και στην αρχή πρέπει να βάζουμε να ακούγεται κάτι έτσι. Δηλαδή, κανονικά, για παράδειγμα, αν θέλω αυτό να ακούγεται από την αρχή, θα πρέπει να πάω στο Web Block Properties και να το βάλω αυτό στο 0. Έτσι, να ξεκινήσω από την αρχή. Τώρα, κάτι το οποίο θέλω να σας πω όσον αφορά τον τρόπο που δουλεύουμε με αυτά εδώ πέρα τα αρχεία στο Multitrack Mode. Αν πάμε να κάνουμε save εδώ, όπως θα δείτε, μας δίνει δυνατότητα να κάνουμε σε .ss. Το .ss είναι το format του Multitrack Mode. Δηλαδή, αν το κάνουμε OK, αυτό το αποτέλεσμα που θα βγει θα μπορεί να το ανοίξει μόνο το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Είναι, αν θέλετε, αν έχετε δουλέψει σε Photoshop, να αποθηκεύσουμε κάτι σε PSD μορφή, ας πούμε. Για παράδειγμα, το ανοίγει μόνο το Photoshop, έτσι. Αλλά αν θέλουμε να το κάνουμε σε JPEG μορφή, μετά το ανοίξουμε στο Photoshop, θα έχουμε χάσει τα layers, τα λεγόμενα. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και εδώ. Αν το αποθηκεύσουμε σε μορφή SES, αποθηκεύεται όλη η πληροφορία που έχουμε κάνει. Δηλαδή, αν το ανοίξουμε, μετά θα μπορούμε πάλι να αλλάξουμε τα volume και ούτω καθεξής. Αλλά δεν είναι αυτό ένα αρχείο ήχου, έτσι. Δηλαδή, δεν μπορεί να ανοίξουμε οποιοδήποτε πρόγραμμα. Γιατί έχει πλέον πληροφορία μέσα. Είναι η ειδική πληροφορία, το Cool Edit. Οπότε, αν θέλουμε να το. Αυτό που κάνουμε συνήθως είναι ότι το κάνουμε αποθήκευση με δύο τρόπους. Ο ένας είναι με .ss, δηλαδή save session as. Βάζουμε ένα όνομα εδώ και το τελεία όπως είναι. Ωραία, και πατάμε OK στο φάκελο που δουλεύουμε. Και ο άλλος τρόπος και ο δεύτερος τρόπος είναι για να αποθηκεύσουμε και τη μουσική, έτσι. Το αποτέλεσμα του mix down δηλαδή. Και εδώ επιλέγουμε MP3. Μπορούμε να πάμε στα options, να πάμε στο φάκελο που θέλουμε να το αποθηκεύσουμε. Εδώ θα διαλέξουμε προφανώς να είναι 128 τουλάχιστον, αν θέλουμε να κρατήσουμε γύρω στην ποιότητα. Ή διαλέγουμε 192 στο 44%. Και πατάμε OK. Ωραία. Και οπότε το αποθηκεύουμε με μορφή MP3. Μετά, όταν το αποθηκεύσουμε με μορφή MP3, μπορούμε να το ακούσουμε. Εδώ η διάρκεια του συγκεκριμένου σταματάει, όπως βλέπετε, είναι στο. Όπως είμαι τώρα, είναι στο 33 δευτερόλεπτα. Ωραία. Οπότε αυτά βασικά με την μίξη ήχου. Δεν έχω κάτι άλλο επιπλέον να τονίσω σε αυτό το σημείο. Η μίξη ήχου μας είναι ιδιαίτερα σημαντικής διαφημίσης και στη συνέχεια θα δούμε κάποιες ασκήσεις που θα κάνετε εσείς και θα χρησιμοποιήσετε και τη μίξη και την ανάλυση. Λοιπόν, συνοψίζοντας, θα δούμε με το πρόγραμμα Cool Edit ξανά ένα παράδειγμα μίξης. Θα πατήσουμε εδώ που πατώντας το κουμπάκι μπορούμε να αλλάξουμε mode. Όταν θέλουμε να ανοίξουμε αρχεία πρέπει να είμαστε ουσιαστικά στο mode που επεξεργαζόμαστε τα αρχεία, δηλαδή όχι στο multi-track mode, αλλά στο mode της επεξεργασίας αρχείων. Οπότε πάμε open. Εδώ στο open πρέπει να προσέξουμε. Εδώ αν έχει WAV θα πρέπει να βάλουμε αστεράκι τελεία αστεράκι ή MP3. Θέλουμε να ανοίξουμε MP3. Θα ανοίξω εγώ τώρα δύο αρχεία MP3. Ανοίγουμε γενικά στην αρχή όλα τα αρχεία που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε στη διαφήμιση. Για παράδειγμα, εγώ ανοίγω δύο αρχεία τώρα. Και από εδώ πέρα, αν κάποιος θέλει να χρησιμοποιήσει ένα κομμάτι συγκεκριμένο, μπορεί να κάνει δεξί κλικ copy to new και να δημιουργήσει ένα καινούριο αρχείο. Βλέπετε αυτό εδώ, για παράδειγμα. Επομένως τώρα έχουμε τρία αρχεία και να χρησιμοποιήσει αυτό στη διαφήμιση. Έτσι. Οπότε πάμε σε multi-track mode. Σε multi-track mode έχουμε τα κανάλια, οπότε μπορούμε να μεταφέρουμε τα αρχεία μας, όπως έχουμε πει. Εδώ με zoom out μπορώ να μειώσω λίγο για να τα βλέπουμε περισσότερο. Βλέπω ουσιαστικά σε πιο πολλά δευτερόλεπτα το χρόνο, ενώ μπορώ να κάνω zoom για να δω πιο πολλές λεπτομέρειες. Προσθέτω και ένα δεύτερο αρχείο. Κάτι τώρα που είναι χρήσιμο εδώ είναι να είναι πατημένα όλα αυτά εδώ τα κουμπάκια που φαίνονται σε αυτή τη στήλη. Αν δεν τα έχουμε πατήσει, δεν θα έχουμε όλες τις δυνατότητες που θα δούμε στη συνέχεια. Επίσης, αν θέλουμε να το μεταφέρουμε αυτό στον χρόνο, για να το μεταφέρουμε, πρέπει να πατήσουμε δεξί κλικ και να πάμε στο Web Block Properties. Και εδώ να αλλάξουμε αυτό το νούμερο. Το 4,3. Αν θέλουμε να το πάμε πιο νωρίς, ας πούμε, το πατάμε 2,3 και το φέρνουμε 2 δευτερόλεπτα πιο πριν από ό,τι ήταν. Έτσι. Αν θέλουμε τώρα να τελειώσει πιο νωρίς το αρχείο που παίζει, πατημένο το αριστερό κλικ, πατάμε το αριστερό κλικ όταν βγουν οι δύο γραμμούλες αυτές εδώ και πατάμε τώρα, κουνάμε το ποντίκι, οπότε μπορούμε ουσιαστικά να μειώσουμε τη διάρκεια του και με αυτόν τον τρόπο. Ένας άλλος τρόπος να επεξεργαστούμε αυτό το αρχείο είναι να πατήσουμε διπλό κλικ εδώ
να έρθουμε εδώ και να διαλέξουμε το κομμάτι που θέλουμε και να πατήσουμε delete ή δεξί κλικ cut και να το σβήσουμε. Επίσης εδώ σε αυτό το mode μπορούμε να διαλέξουμε ποια περιοχή θέλουμε και να πάμε να κάνουμε στα effects και ουσιαστικά να εφαρμόσουμε κάποιο εφέ που μας ενδιαφέρει. Όπως για παράδειγμα αυτά που έχουμε δει στο pitch, το strengths κτλ. Μπορούμε να δημιουργήσουμε από εδώ ένα καινούριο αρχείο και να βάλουμε μέσα COP, να βάλουμε θόρυβο, ό,τι μας ενδιαφέρει. Επομένως, ξαναγυρίζω στο multi-track mode. Κάτι άλλο που είναι πάρα πολύ σημαντικό, εδώ προσθέτουμε προφανώς τα διάφορα κανάλια που θα ακούσετε ταυτόχρονα. Επίσης, από το volume που είναι πολύ σημαντικό, μπορούμε να καθορίσουμε την ένταση που ακούγεται το κάθε κανάλι στη διάρκεια του χρόνου. Έτσι. Εδώ δηλαδή πέφτει, ανεβαίνει κτλ. Γενικά, στο τέλος, όταν τελειώνει η διαφημίση, καλό είναι να ρίχνουμε την ένταση για να ακούγονται να κόβονται σχετικά ομαλά, κάπως π.χ. με αυτόν τον τρόπο. Επίσης, κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό, όταν θέλουμε να ακούσουμε γενικά ένα αρχείο που έχουμε φτιάξει εδώ στο multi-track mode, πατημένο το shift, επιλέγουμε ή με το ποντίκι, πατημένο το αριστερό κλικ κουνάμε το ποντίκι και μαυρίζουμε το κομμάτι που μας ενδιαφέρει. Από εδώ με την παρίτσα αυτή με το κίτρινο μπορούμε να αλλάξουμε τη διάρκεια. Βλέπετε ότι κλειδώνει εδώ κανονικά, μέχρι εδώ. Οπότε μπορούμε να πατήσουμε το play και να το ακούσουμε αυτό. Να πατήσουμε το play, ουσιαστικά θα ακουστεί το κομμάτι που έχουμε επιλέξει. Θα σταματήσει μέχρι εδώ. Είναι σημαντικό να το μαυρίσουμε όμως. Αυτό που σας έχω δείξει τώρα με το μαύρισμα είναι πάρα πολύ σημαντικό να το κάνουμε. Βλέπετε αν το πατήσω, εδώ τώρα βέβαια είναι πολύ μεγάλο, θα σας πατήσω ένα διπλό κλικ να διαγράψω αυτό, π.χ. μπορώ να το κάνω και με το delete και να γυρίσω πίσω. Βλέπετε ότι τελειώνει πιο νωρίς. Ένας άλλος τρόπος να το κάνουμε με αυτό εδώ. Να τελειώσουμε πιο νωρίς. Και εδώ να ρίξουμε και λίγο την ένταση. Ωραία. Οπότε το ξαναμαυρίζω. Και πατάω το play. Τώρα εδώ πέφτει η ένταση του πρώτου. Π.χ. αυτό που έκανα τώρα έτσι σαν γρήγορα. Μετά ανεβαίνει σιγά σιγά. Ακούμε μόνο αυτό το κομμάτι. Και μετά σιγά σιγά θα μπει το δεύτερο. Τώρα αρχίζει να ακούγεται και το δεύτερο κομμάτι σχετικά ψηλά. Πέφτει η ένταση του πρώτου και ακούγεται το δεύτερο και στο τέλος θα πέσει και η ένταση του δεύτερου. Ωραία. Επομένως, αν θέλουμε τώρα να το αποθηκεύσουμε αυτό, να δούμε και την αποθήκευση πώς γίνεται, πρέπει πρώτα να το έχουμε μαυρίσει. Δηλαδή, πρώτα πρέπει να το έχουμε διαλέξει εδώ σε αυτό το mode. Είναι πολύ σημαντικό να το έχουμε διαλέξει, γιατί αν το έχουμε διαλέξει, μετά μπορεί να αποθηκεύσει και κομμάτια τα οποία είναι κενά εντελώς. Και μετά να πάμε να κάνουμε file save as session και να διαλέξουμε το όνομα του αρχείου εδώ που θέλουμε και αντίστοιχα μετά save as mix down και να διαλέξουμε το όνομα του αρχείου που μας ενδιαφέρει. Κάτι που είναι πολύ σημαντικό, εδώ διαλέγουμε MP3, έτσι. Συνήθως και πάμε options, είναι καλό να είναι σε 192, 128, 192 είναι επίσης καλό, έχουμε ακόμα πιο υψηλή ποιότητα για την αποθήκευση. Κάτι που είναι πολύ σημαντικό επίσης είναι το εξής. Αν κάνουμε save as session, που θα πρέπει να το κάνουμε οπωσδήποτε το session για να κρατήσουμε και αυτή την πληροφορία, γιατί άμα το κάνουμε MP3 κρατάμε μόνο τον ήχο, είναι να το αποθηκεύσουμε στον ίδιο φάκελο που βρίσκονται και αυτά τα αρχεία εδώ. Τα αρχεία που είχαμε ανοίξει πριν. Δηλαδή από εδώ να πάμε στο φάκελο που υπάρχουν αυτά τα αρχεία και να το αποθηκεύσουμε εκεί. Επίσης, επειδή το αρχείο .ss που έχει κατάληξη SES δεν περιέχει μέσα του αυτά τα αρχεία, γι' αυτό το λόγο θα το βάλουμε στο συγκεκριμένο φάκελο. Εάν κρατήσουμε για κάποιο λόγο δεν αποθηκεύσουμε αυτά τα αρχεία ή κρατήσουμε μόνο αυτό το αρχείο το .ss, ουσιαστικά δεν έχουμε χάσει τη διαφήμιση, έχουμε χάσει τον ήχο, έτσι. Επομένως, πρέπει να έχουμε μετά, αν θέλουμε να ξαναεπεξεργαστούμε την συγκεκριμένη διαφήμιση, θα πρέπει να έχουμε όλα τα αρχεία. Και τα αρχεία αυτά που ανοίξαμε πριν και το αρχείο .ss. Σχεδόν το αρχείο .ss περιέχει μόνο την πληροφορία των layers χωρίς να περιέχει τη μουσική ουσιαστικά. Τώρα, αν κάνω εγώ file save as session, να το δούμε λίγο, εδώ ένα από αυτά τα αρχεία δεν το έχω σώσει, έτσι, ήταν αυτό που είχα κάνει copy to new. Οπότε μπορώ να πάω στο φάκελο που βρίσκονται τα αρχεία. Ο φάκελος για μένα είναι λίγο, ας πούμε το βρίσκουμε, θα πάω στο συγκεκριμένο φάκελο που βρίσκονται τα αρχεία.
Και εκεί πέρα θα αποθηκεύσω και τα, ας πούμε ότι είναι εδώ βρίσκω τα αρχεία, θα αποθηκεύσω εδώ και το .ss. Έτσι, όταν το αποθηκεύσω, θα με ρωτήσει να αποθηκευτεί και αυτό εδώ. Βλέπετε. Επομένως θα πατήσω yes. Αν δεν το αποθηκεύσω, θα έχω πρόβλημα μετά στο να αναπαράγω τη διαφήμιση. Γι' αυτό είτε πατάω yes to all για να τα αποθηκεύσω όλα με τη μία χωρίς να με ρωτάει. Οπότε πατάω yes to all και αποθηκεύω στον αντίστοιχο φάκελο και το συγκεκριμένο αρχείο. Δάμε OK. Ωραία. Αποθηκεύσαμε και αυτό. Άμα το είχαμε αποθηκεύσει αυτό, θα είχαμε πρόβλημα στο να παράγουμε εδώ τη διαφήμιση. Πολύ ωραία. Αυτά ως επανάληψη του multi-track mode στα γρήγορα.